Γεια χαρά, είμαι ο Αναστάσιος Ντάκης και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό το βίντεο ταξιδεύουμε στα Ζαγοροχώρια και πιο συγκεκριμένα στο γεφύρι του Κόκορη, ένα από τα πιο ιστορικά γεφύρια του Ζαγορείου. Θα μάθουμε την ιστορία του και θα εξερευνήσουμε τη γύρω περιοχή. Καλή απόλαυση λοιπόν. Το γεφύρι του Κόκορη ή του Νούτσου είναι πέτρινο τοξωτό γεφύρι, το οποίο βρίσκεται ανάμεσα στα χωριά Κουκούλη, Δήλοφο και Κήπη, στο κεντρικό Ζαγόρι. Το γεφύρι χτίστηκε το 1750. Στη θέση της σημερινής γέφυρας, στο παρελθόν υπήρχε άλλη γέφυρα, η οποία χρησιμοποιούνταν για την τιμωρία των ζωοκλεφτών. Η γέφυρα επισκευάστηκε από τον Αλέξη Νούτσο στα τέλη του 18ου αιώνα με αρχές του 19ου αιώνα, γιο του αρχικού χορηγού. Στη συνέχεια η γέφυρα ανακαινίστηκε από το Γρηγόρη Κόκορη, από το Κουκούλη, μαζί με τα γειτονικά χωριά την περίοδο 1910-1911. Ο Κόκορης διατηρούσε μήλο δίπλα στη γέφυρα και έτσι η γέφυρα έγινε γνωστή ως η γέφυρα του Κόκορη. Κοντά στη γέφυρα βρίσκεται και η λεγόμενη σπηλιά του Νταβέλη. Η γέφυρα είναι μονότοξη με άνοιγμα τόξου 23,6 μέτρα και ύψους τόξου 13,3 μέτρα. Το συνολικό μήκος καταστρώματος είναι 36,4 μέτρα και το πλάτος 2,67 μέτρα. Τώρα, αν θέλετε, κάντε μια εγγραφή εδώ στο κανάλι μου, κάτω δεξιά και δίπλα ακριβώς πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις από τα καινούργια βίντεο που φτιάχνω μόνο για εσάς. Φτάσαμε στο τέλος του σημερινού βίντεο και ευελπιστώ να σας άρεσε. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε επόμενο βίντεο και μέχρι τότε να είστε και να περνάτε καλά. Γεια χαρά!